Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για κάποιους μύθους σχετικά με την ανατροφή των παιδιών και θα τους προσεγγίσουμε όχι με βάση προσωπικές γνώμες, αλλά με βάση ερευνητικά δεδομένα. Θα ήθελα να ξεκινήσω με τον πρώτο μύθο ή αλήθεια και αφορά τη βία και συγκεκριμένα το χαστούκι και το ξύλο και αν με αυτά μπορούμε να βάλουμε όρια στα παιδιά μας. Το χαστούκι δεν βάζει όρια, οπότε αυτός είναι σίγουρα ένας μύθος. Μπορεί να σταματάει τη συμπεριφορά του παιδιού και αυτό πολλές φορές να κάνει τους γονείς να επαναλαμβάνουν αυτή την τακτική διότι φαίνεται να είχε αποτέλεσμα. Όμως στην πραγματικότητα το ξύλο συνδέεται με περισσότερη επιθετικότητα στα παιδιά, χειρότερη αυτορύθμιση και πιο αδύναμη σχέση μεταξύ γονέα-παιδιού. Οπότε στην πραγματικότητα το παιδί δεν μαθαίνει όρια με το ξύλο, το παιδί μαθαίνει να φοβάται. Και μαθαίνει ίσως και κάποιες φορές ότι το ξύλο είναι ένας τρόπος να παίρνουμε αυτό που θέλουμε ή να επιλύουμε τις συγκρούσεις. Οπότε αντί για ξύλο είναι σημαντικό να βάζουμε όρια και να υπάρχει μία συνέπεια, αλλά να υπάρχει και μία επανόρθωση. Σχετικά με τα στυλ γονεϊκότητας, το αυστηρό και αυταρχικό στυλ γονεϊκότητας, ό,τι λέω εγώ, είναι το καλύτερο? Η αυστηρότητα όντως κάνει τα παιδιά πιο υπεύθυνα? Η αυστηρότητα και η αυταρχικότητα δεν έχει σχέση με την υπευθυνότητα. Χωρίς ζεστασιά και τρυφερότητα, τα παιδιά στην πραγματικότητα δεν μαθαίνουν. Συμμορφώνονται από φόβο, αλλά αυτό δεν έχει διάρκεια στο χρόνο. Τα παιδιά χρειάζονται υποστήριξη, καθοδήγηση και ασφάλεια προκειμένου να μάθουν να υπακούν σε κανόνες. Και επίσης για να μάθουν κανόνες χρειάζονται επεξήγηση και όχι απλά επειδή το λέω εγώ ή επειδή εγώ το αποφάσισα και μια συναισθηματική σταθερότητα. Στην πραγματικότητα, το αυταρχικό στυλ συνδέεται με περισσότερα προβλήματα, τόσο συναισθηματικά όσο και στη συμπεριφορά του παιδιού. Είναι προτιμότερο, βάζοντας κάποιο όριο, να εξηγούμε για ποιο λόγο και κάποιες φορές να δίνουμε και εναλλακτικές επιλογές. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο το έχω διαβάσει όπως το αναλύεις στο e-book που έχει σχετικό με την αυτορύθμιση και είναι κάτι που με έχει βοηθήσει πολύ και εμένα στη σχέση μου με το παιδί μου. Και να πούμε σε αυτό το σημείο εδώ ότι μπορούν οι φίλοι μας να το βρουν και να το κατεβάσουν και από την ιστοσελίδα. Έχει πολύτιμες πληροφορίες. Και τώρα θέλω να σε ρωτήσω και το εξής. Άρα τα παιδιά χρειάζονται φόβο για να μάθουν κάτι? Τα παιδιά δεν χρειάζονται για να μάθουν κάτι, διότι όταν ένα παιδί φοβάται, ενεργοποιείται ο μηχανισμός της επιβίωσης και ο εγκέφαλος μπαίνει σε μία λειτουργία συναγερμού. Οπότε εκείνη τη στιγμή δεν μπορεί ούτε να μάθει, ούτε να καταλάβει. Ο μόνος στόχος είναι να αποφύγει αυτό το δυσάρεστο του φόβου και απλώς προσπαθεί να προστατευτεί. Οπότε ο φόβος έχει τα αντίθετα αποτελέσματα, συνδέεται με χειρότερη μάθηση. Ο φόβος μπορεί να σταματήσει μία συμπεριφορά, αυτό όμως δεν σημαίνει ότι το παιδί έχει μάθει για ποιο λόγο δεν πρέπει να κάνει μία συμπεριφορά. Δεν έχει καταλάβει δηλαδή, απλά έχει τρομάξει. Από την άλλη πλευρά, φοβόμαστε ότι αν είμαστε πολύ ζεστοί και τρυφεροί με το παιδί μας, μπορεί να το κάνουμε κακομαθημένο. Αυτό είναι κάτι το οποίο ευσταθεί ισχύει ή είναι ένας μύθος? Είναι και αυτό ένας μύθος, διότι η ζεστασιά δεν έχει να κάνει με τη χαλάρωση των ορίων. Δηλαδή, τα παιδιά χρειάζονται και τα δύο, και σύνδεση και καθοδήγηση. Διότι η ζεστασιά λειτουργεί σαν ασφάλεια που επιτρέπει σε ένα παιδί και να δοκιμάζει πράγματα, αλλά και να αντέχει τη ματαίωση όταν αποτυγχάνει ή κάτι δεν πετυχαίνει. Κυριαρχεί η άποψη ότι η οθόνη δεν επηρεάζει τη γλώσσα, δηλαδή και εμείς βλέπαμε τηλεόραση, δεν πάθαμε κάτι. Όσο πιο νωρίς εκτίθεται το παιδί στην οθόνη, τόσο πιο έξυπνο θα γίνει το παιδί, γιατί έχει νέα ερεθίσματα. Αυτό είναι πραγματικότητα? Δεν είναι πραγματικότητα. Βέβαια εξαρτάται από διάφορους παραμέτρους. Σίγουρα ο πολύς χρόνος στις οθόνες συνδέεται με χαμηλότερες δεξιότητες γλώσσας και όχι με καλύτερη γλώσσα. Ταυτόχρονα μετράει και η ποιότητα του περιεχομένου που παρακολουθεί το παιδί και η ηλικία έναρξης.
Και επειδή η γλώσσα χτίζεται μέσω της αμφίδρομης αλληλεπίδρασης, δηλαδή χρειάζεται να υπάρξει ένας διάλογος και η οθόνη δεν δίνει αυτό το περιθώριο. Είναι σημαντικό ακόμα και αν δίνεται σε ένα παιδί η οθόνη, να δίνεται για ένα σύντομο χρονικό διάστημα και μετά να υπάρχει συζήτηση με τον γονέα ή με τον ενήλικα. Τι είδε το παιδί, τι σκέφτηκε, πώς ένιωσε, προκειμένου να αναπτυχθεί η γλώσσα. Διαφορετικά ή θα μείνει στάσιμη ή θα χειροτερέψει. Αν επενέσουμε την εξυπνάδα του παιδιού μας, τελικά το ενδυναμώνουμε, δηλαδή τόσο περισσότερη αυτοπεποίθηση θα έχει. Αυτό είναι αλήθεια. Εξαρτάται πώς και πόσο το κάνουμε. Δηλαδή, το να λέμε συνέχεια σε ένα παιδί πόσο έξυπνο είναι, δεν ενισχύει την αυτοπεποίθησή του. Πολλές φορές μπορεί να έχει και αντίθετο αποτέλεσμα, διότι το παιδί αγχώνεται μήπως χαλάσει αυτή την εικόνα, μήπως χάσει την ταυτότητα του έξυπνου, οπότε δεν το βοηθάει να διαχειρίζεται την αποτυχία ή την αστοχία κάποιες φορές. Αυτό που θα βοηθούσε πάρα πολύ είναι να ενισχύεται η προσπάθεια, δηλαδή και η σκέψη βέβαια, δηλαδή χαίρομαι που προσπάθησες ή έκανες πολύ καλή προσπάθεια, πόσο καλά το σκέφτηκες. Οπότε ενισχύοντας και επενώντας την προσπάθεια και τη στρατηγική, καλλιεργούμε την επιμονή και τη μάθηση και αποφεύγουμε την καλλιέργεια ντροπής ή αποφυγής. Και τώρα κάτι άλλο. Όταν βλέπουμε ότι το παιδί μας κλαίει, πώς μπορούμε να το διαχειριστούμε εμείς? Δηλαδή, ισχύει, αν κλαίει, άστο να κλάψει, θα μάθει. Αν κλαίει, άστο, γιατί διαφορετικά θα κακομάθει, θα το κακομάθεις. Η αλήθεια είναι ότι αυτές είναι φράσεις που ακούγονται αρκετά συχνά και είναι μύθοι και αυτές οι φράσεις, διότι η ανταπόκριση στο κλάμα δεν κακομαθαίνει τα παιδιά. Αντίθετα, τα μαθαίνει, αποκτούν δηλαδή τα παιδιά την εμπειρία, ότι όταν δυσκολεύομαι, κάποιος, κάποια, είναι εκεί να με βοηθήσει να ηρεμήσω. Και έτσι χτίζεται μια ασφαλής βάση για το παιδί. Και έτσι καλλιεργούνται και οι δεξιότητες αυτορύθμισης, δηλαδή η ικανότητα του παιδιού να μπορεί να ηρεμεί τον εαυτό του και να διαχειρίζεται τα συναισθήματά του. Ενώ αν τα αφήνουμε μόνο του να κλαίει, δεν γίνεται καμία επεξεργασία και το παιδί δεν μαθαίνει τίποτα. Το μόνο που παίρνει είναι ένα βίωμα ότι είμαι μόνο, αβοήθητο, δεν έχω κανέναν. Πόσο μάλλον σε κάποιες περιπτώσεις που το κλάμα ακολουθείται από τιμωρία, που αυτό είναι ακόμα χειρότερο. Οπότε η ανταπόκριση στο κλάμα χτίζει ασφάλεια και εμπιστοσύνη. Στην πράξη τι σημαίνει? Ότι όταν κλαίει ένα παιδί χρειάζεται να το πάρουμε αγκαλιά, να του μιλήσουμε, να το καθησυχάσουμε με μια ήρεμη φωνή και μετά να του εξηγήσουμε τι δεν πήγε καλά με τη συμπεριφορά του ή να ζητήσουμε από εκείνο εξηγήσεις ή να του ζητήσουμε να υπακούσει κάποιους κανόνες. Αν δεν λάβει την ηρεμία πρώτα και την αγκαλιά, δεν θα έχει αποτέλεσμα το επόμενο μέρος. Το μεγαλύτερο στρες νομίζω των περισσότερων γονιών, αν η καλή ανατροφή σημαίνει να μην κάνουμε λάθη. Δηλαδή, αν πρέπει να είμαστε τέλειοι γονείς, γιατί αν δεν είμαστε τέλειοι, το παιδί δεν θα δεθεί μαζί μας σωστά. Αυτό είναι κάτι το οποίο ισχύει, είναι αλήθεια. Αυτό κι αν είναι μύθος. Δεν υπάρχει τελειότητα. Τα λάθη είναι αναπόφευκτα. Και αυτό που χρειάζεται ένα παιδί δεν είναι ένας τέλειος γονιός. Είναι ένας γονιός που είναι εκεί και επανορθώνει. Δηλαδή επιστρέφει, αναγνωρίζει, ρυθμίζει. Και πολύ σημαντικό είναι να είναι συνεπής ο γονιός σε αυτήν την ανταποκρισιμότητα και την επανόρθωση. Οπότε αυτό που χρειάζονται τα παιδιά είναι κυρίως να το πούμε ενσυνείδητους γονείς ή τέλος πάντων γονείς που έχουν καλύτερη επαφή με τις πράξεις τους και τα συναισθήματά τους εκείνη τη στιγμή. Διότι αυτό που χρειάζεται ένα παιδί είναι, εφόσον ένας γονιός ξεφύγει και φωνάξει, είναι να του πει «Συγγνώμη που φώναξα, θέλω να σου το πω αλλιώς τώρα» και να πει αλλιώς αυτό που είπε φωνάζοντας. Αυτό χρειάζεται το παιδί.